Γεια σας και καλώς ήρθατε στο WhatsApp Guys για άλλη μια φορά. Πριν ξεκινήσουμε με το ρολόι το σημερινό, θέλω να σας πω ότι τρέχει giveaway. 25 του μηνός θα διαλέξω, βασικά θα διαλέξει η γυναίκα μου, γιατί δεν θέλω να επηρεαστώ με κάτι μηνύματα που στέλνουμε από καιρούς, κατά καιρούς μάλλον, μαζί. Οπότε θέλω να είναι δίκαιο το giveaway. Οπότε θα διαλέξει η γυναίκα μου 3 μηνύματα, θα τα διαβάσω εγώ. Εννοείται, θα διαλέξει η γυναίκα μου 3 μηνύματα και θα πούμε τους νικητές. Ένας νικητής θα κερδίσει 3 νικητές και ο καθένας θα κερδίσει από μία τερμάτινη θήκη ρολογιών προσφορά της Nadir Watches. Για μας εδώ, για το κανάλι, για τους φίλους του καναλιού. Σήμερα θα δούμε έναν racing χρονογράφο που δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει με πολύπλοκους μηχανισμούς ή πολυτέλειες. Αντίθετα βασίζεται σε κάτι που πολλοί προσπαθούν να πετύχουν, αλλά όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το χαρακτήρα. Ένα ρολόι εμπνευσμένο από τη χρυσή εποχή των αγώνων αυτοκινήτου, από τα πάντοξ του Λεμάν, από τα χρονόμετρα των μηχανικών και από εκείνες τις δεκαετίες όπου οι οδηγοί αγωνίζονταν περισσότερο με το ένστικτο παρά με τους υπολογιστές. Δεν είναι άλλο από το Nezumi Voitur VQ4. Η Nezumi ιδρύθηκε από τον David Campbell, ένα σχεδιαστή με μεγάλη αγάπη για τα vintage αυτοκίνητα, τα εργαλεία ακριβίας και φυσικά τα ρολόγια. Η φιλοσοφία της εταιρείας δεν είναι να αντιγράφει το παρελθόν, είναι να παίρνει στοιχεία από αυτό και να τα μεταφέρει στο σήμερα. Το πρώτο Voitur παρουσιάστηκε το 2015 και ουσιαστικά έγινε το μοντέλο που καθόρισε την ταυτότητα της Nezumi. Δεν είναι τυχαίο ότι η λέξη Voitur στα γαλλικά σημαίνει αυτοκίνητο. Το συγκεκριμένο μοντέλο αποτελεί την καθαρότερη έκφραση της αγάπης της εταιρείας για τον κόσμο του motorsport. Λοιπόν, από τη στιγμή που θα το βγάλεις από το κουτί, αυτό ήταν μέσα εδώ, πάρα πολύ όμορφο, αμέσως αντιλαμβάνεσαι ότι δεν πρόκειται για έναν ακόμα χρονογράφο της σειράς, όπως τα λέγαμε. Το καντράν τραβά αμέσως την προσοχή, οι χρωματικές αντιθέσεις, η διάταξη των υποκαντράν και η ταχυμετρική στεφάνη δημιουργούν μια εικόνα που θυμίζει όργανα αγωνιστικού αυτοκινήτου της δεκαετίας του 70. Υπάρχει έντονη vintage αισθητική, αλλά χωρίς να δείχνει παλιό. Είναι ένα ρολόι που καταφέρνει να είναι ταυτόχρονα ρετρό και σύγχρονο. Η κάσα είναι κατασκευασμένη από 316L ανοξίδωτο ατσάλι, έχει διάμετρο 40 χιλιοστά, μήκος 47 χιλιοστά, πάχος 12,75 μαζί με το κρίσταλο και πλάτος λουριού 20 χιλιοστά. Για μένα αυτές οι διαστάσεις είναι σχεδόν ιδανικές, δεν είναι υπερβολικά μεγάλο, δεν είναι μικρό. Κάθεται άνετα στον καρπό και θυμίζει τις αναλογίες των κλασικών χρονογράφων. Οι επιφάνειες εναλλάσσονται ανάμεσα σε φρουτισμένο και γυαλισμένο φινίρισμα, προσφέροντας πολύ όμορφο παιχνίδι με το φως. Ειδικά οι λοξοτμημένες γυαλισμένες λεπτομέρειες κάνουν το ρολόι να δείχνουν ακριβότερο από ό,τι πραγματικά είναι. Αν υπάρχει ένα σημείο το οποίο κλέβει την παράσταση, νομίζω αυτό είναι το καντράν. Η Nezumi έχει επενδύσει ιδιαίτερα στη λεπτομέρεια. Οι δείκτες των ωρών και των λεπτών διαθέτουν φρουτισμένο φινίρισμα με γυαλισμένες ακμές. Οι εφαρμοστοί δείκτες προσθέτουν βάθος, τα υποκαντράν δημιουργούν μια αγωνιστική αισθητική χωρίς να κάνουν το καντράν φορτωμένο. Όλα δείχνουν καθαρά, όλα έχουν λόγο ύπαρξης. Και το σημαντικότερο, το ρολόι παραμένει εξαιρετικά ευανάγνωστο. Το VQ4 διαθέτει διπλό θολωτό κρίσταλο ζαφύρι, αυτό από μόνο του είναι σημαντικό. Το ζαφύρι είναι εξαιρετικά ανθεκτικό στις ρατσουνιές και προσφέρει μια premium αίσθηση που δύσκολα συναντάμε σε φθηνότερα ρολόγια. Παράλληλα, η εσωτερική αντιανακλαστική επίστρωση βοηθά σημαντικά στην αναγνωσιμότητα. Οι αντανακλάσεις μειώνονται αισθητά και το καντράν παραμένει ευδιάκριτο σχεδόν σε κάθε συνθήκη φωτισμού. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο το καντράν, να το ζουμάρουμε λίγο να το δείτε. Ορίστε, τι λέτε εσείς. Όσον αφορά το μηχανισμό, στο εσωτερικό βρίσκεται ο Seiko VK63 Mecha Approach. Ο VK63 δεν είναι ένας συνηθισμένος μηχανισμός, είναι ένας υβριδικός μηχανισμός. Η βασική λειτουργία του ρολογιού είναι quartz για μέγιστη ακρίβεια. Όμως ο χρονογράφος, όπως βλέπετε και εδώ μπροστά σας, λειτουργεί μέσω μηχανικού module. Αυτό σημαίνει ότι η κεντρική
βελόνα του χρονογράφου κινείται ομαλά, σχεδόν όπως σε έναν μηχανικό χρονογράφο. Τα κουμπιά έχουν πραγματική αίσθηση και όταν μηδενίζεις το χρονογράφο, οι δείκτες επιστρέφουν στιγμιαία στη θέση τους, με ένα πολύ ικανοποιητικό snap back. Ειλικρινά είναι ένας από τους πιο στην καθημερινότητα, εδώ είναι που το Voitur λάμπει. Είναι ελαφρύ, είναι άνετο, έχει πολύ καλή αναγνωσιμότητα, ταιριάζει τόσο με casual ντύσιμο όσο και με κάτι πιο προσεγμένο. Δεν είναι ένα εργαλειακό diver, δεν είναι dress watch, είναι ένα ρολόι που σε κάνει να θέλεις να το φοράς καθημερινά. Και πολλές φορές αυτό είναι πιο σημαντικό από οποιοδήποτε τεχνικό χαρακτηριστικό. Η στεγανότητα είναι στα 50 μέτρα, είναι αρκετή για καθημερινή χρήση, πλύσιμο χεριών και βροχή. Δεν είναι όμως ένα ρολόι σχεδιασμένο για κολύμβηση ή καταδύσεις. Θα το ήθελα να είναι στα 100 μέτρα, να σου πω την αλήθεια, και όχι στα 50. Εδώ το βλέπετε με ένα άλλο racing λουράκι, πάρα πολύ όμορφο. Γενικά δεν θα έχετε πρόβλημα με τα λουράκια, τα δερμάτινα. Είδατε και αυτό εδώ. Πάρα πολύ όμορφο, αυτό το είδα στην αρχή του βίντεο. Και εδώ ναι, zoom, πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Τι λέτε. Πάμε να δούμε και το καφέ που πραγματικά τα σπάει. Ορίστε. Και με το καφέ. Πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Εδώ μιλάμε για vintage. Κάθεται πάρα πολύ όμορφα στον καρπό. Είπαμε, οι διαστάσεις είναι πάρα πολύ καλές για το συγκεκριμένο. Πανέμορφο. Τι λέτε. Πάμε να δούμε φόσφορο. Η Nezumi χρησιμοποιεί Swiss Grade X1 Super Luminova. Πρόκειται για μία από τις καλύτερες επιλογές που μπορεί να χρησιμοποιήσει μια εταιρεία σε αυτήν την κατηγορία τιμής. Η φόρτιση γίνεται γρήγορα, η φωτεινότητα είναι έντονη, η διάρκεια βέβαια δεν είναι ιδιαίτερα ικανοποιητική. Να προσθέσω όμως εδώ ότι δεν πρόκειται φυσικά για diver ούτε ένα field watch. Για καθημερινή χρήση το Loom κάνει και δεν κάνει ακριβώς αυτό που πρέπει. Δηλαδή, ναι μεν θα δεις, αλλά δεν θα σε βγάλει όλο το βράδυ. Και πάμε να το φορτίσουμε και λίγο ακόμα με το φακό μας. Το είχαμε ήδη λίγο φορτισμένο. Δεν ήταν έτσι. Εδώ θέλω να λέμε αλήθειες. Και 3, 2, 1, καμπουμ. Ορίστε. Όλο το βράδυ δεν θα βγάλει. Αυτά. Λοιπόν, αρκετά με το φόσφορο. Πάμε να πούμε τις τελικές μας σκέψεις, εντυπώσεις. Πείτε το όπως θέλετε. Το Nezumi Voitur VQ4 είναι από εκείνα τα ρολόγια που αποδεικνύουν πως η ρολογοποιία δεν είναι μόνο μηχανισμοί και προδιαγραφές. Είναι συναίσθημα, είναι ιστορία, είναι σχεδιασμός. Είναι η ικανότητα ενός αντικειμένου να σου δημιουργεί εικόνες και αναμνήσεις. Με εξαιρετική αισθητική, πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, ζαφύρι κρίσταλο, Super Luminova, όχι τόσο καλό θα πω εγώ, και τον απολαυστικό Seiko VK63, το Voitur VQ4 αποτελεί μία από τις πιο ενδιαφέρουσες προτάσεις για όποιον αγαπά τα motorsports και τους vintage χρονογράφους. Αν με ρωτούσε κάποιος τι είναι αυτό που το κάνει ξεχωριστό, θα έλεγα κάτι πολύ απλό. Δεν είναι ένα ρολόι σχεδιασμένο που έχει βγει από μια επιτροπή marketing. Είναι ένα ρολόι σχεδιασμένο το οποίο έχει βγει από ανθρώπους που αγαπούν πραγματικά τα αυτοκίνητα και τα ρολόγια. Και αυτό φαίνεται σε κάθε λεπτομέρεια. Τώρα, για να το συνοψίσουμε και να το κλείσουμε, όποιος θέλει να αποκτήσει αυτό το ρολόι θα πρέπει να δώσει 486 ευρώ. Για ένα ρολόι το οποίο ο σχεδιασμός γίνεται στη Σουηδία και η συναρμολόγηση, οι δοκιμές και ο ποιοτικός έλεγχος γίνονται στη Γερμανία. Η προσέγγιση αυτή επιτρέπει στην Nezumi να συνδυάζει σκανδιναβικό design με αυστηρό ευρωπαϊκό έλεγχο ποιότητας. Θα αφήσω link στην περιγραφή για όποιον θέλει να το τσεκάρει. Εννοείται ότι υπάρχουν και άλλα μοντέλα. Αν δεν σας άρεσε αυτό, κάποιο θα σας αρέσει, κάποιο θα βρείτε να σας αρέσει.
Θα αφήσω link στην περιγραφή για όποιον θέλει να το τσεκάρει. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ezumi για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν. Ελπίζω να έχουμε και άλλα ρολόγια της εταιρείας στην πορεία εδώ στο κανάλι μας. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ακόμα ότι τρέχει giveaway, δεν θα το ξεχνάτε αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Μείνετε συντονισμένοι γιατί την επόμενη φορά έχετε βιντεάρα. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά θέλω να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.